Ο γεροντόσπηλιος Μελιδονίου Ρεθύμνου βρίσκεται στο όρος Κουλούκονα της χαμηλής οροσειράς των Ταλαίων Ωραίων, στις παρυφές της Ίδης, του σημερινού Ψιλορίτη. Δεσπόζει του ομώνυμου χωριού σε υψόμετρο 220 μέτρων. Η περιοχή είναι σφραγισμένη από τη μυθολογία. Η ονομασία των βουνών αναπαράγει το όνομα του μυθικού Τάλο, του χάλκινου γίγαντα, που άφησε ο Δίας στο νησί προκειμένου να προστατεύει την Ευρώπη και τα παιδιά του. Στην ευρύτερη περιοχή του άκμασαν στα ιστορικά χρόνια οι πόλεις της Ελεύθερνας και της Αξού στην ενδοχώρα. Το σπήλαιο ανοίγεται στο ανατολικό τμήμα Δολίνης, που δημιουργήθηκε από την κατάρρευση τμήματός του. Μπαίνει κανείς σε αυτό από αψιδωτή είσοδο. Εσωτερικά ανοίγονται δύο κύριες αίθουσες, η αίθουσα των Ηρώων και η αίθουσα Πάσλεϊ, διαστάσεων 50 επί 30 μέτρα και 40 επί 5 μέτρα, με ύψος που ποικίλει μεταξύ 16 και 25 μέτρων. Οι αίθουσες αναπτύσσονται από τα ανατολικά στα δυτικά σε δύο επίπεδα. Το σπήλαιο παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον, τόσο για τον πλούσιο καρστικό διακοσμό του, όσο και για τη μακραίωνη ιστορία του, που αρχίζει στις τελευταίες φάσεις της νεολιθικής περίοδου και φτάνει μέχρι τις μέρες μας. Το σπήλαιο χρησιμοποιήθηκε από το 5000 π.Χ. έως και το τέλος της πρώιμης εποχής του Χαλκού, περίπου 1900 π.Χ., ως χώρος ημιμόνιμης εγκατάστασης ανθρώπων, όπως δείχνουν τα πλούσια κεραμικά ευρήματα του πρώτου θαλάμου. Από την περίοδο των πρώτων ανακτόρων της μινωικής περίοδου στο σπήλαιο λατρευόταν η μινωική μητέρα θεά σε ολόκληρη την εποχή του Χαλκού. Γυναικεία θεά, πιθανόν η Αφροδίτη, λατρευόταν και στη συνέχεια από τον 7ο έως και τον 3ο αιώνα π.Χ. Στο τέλος της αρχαιότητας, από τον 2ο αιώνα π.Χ. έως και τον 4ο ή 5ο αιώνα μετά Χριστόν, λατρεύτηκε εδώ ο Ερμής. Μπαίνοντας στην πρώτη αίθουσα, την αίθουσα των Ηρώων, οι επισκέπτες αντικρίζουν το οστεοφυλάκιο των θυμάτων με τα κόκαλα των γυναικόπαιδων, που είχαν καταφύγει στο σπήλαιο για να σωθούν από τους Οθωμανούς το 1824, όταν στην περιοχή μενόταν η Επανάσταση και εντοπίστηκαν από τον Χουσεΐν Μπέι. Στο βόρειο τμήμα της αίθουσας των Ηρώων, σε ένα κλειστό χώρο, εντοπίζεται το ιερό της εποχής του Χαλκού και των ιστορικών χρόνων, που επιλέχθηκε εξαιτίας παρουσίας νερού και της ύπαρξης υδατοσυλλογής και ενός ομφαλόσχημου σταλαγμίτη, βετήλου. Από εδώ, μέσω ενός μικρού ανοίγματος, φτάνει κανείς στην αίθουσα Πάσλεϊ, σε χαμηλότερο επίπεδο. Ενώ ο διάκοσμος γίνεται θεαματικός τόσο από τις πτυχώσεις του σταλαγμητικού υλικού, όσο και από τους μεγάλους πεσμένους βράχους. Στο τέλος της αίθουσας Πάσλεϊ, σε βάθος 58 μέτρων από το επίπεδο της εισόδου, σε ένα μικρό χώρο που υπάρχει νερό και σταλαγμητικό υλικό,
εντοπίζεται ο λατρευτικός χώρος του τέλους της αρχαιότητας. Εδώ έφταναν προσκυνητές του Ερμή, πολλοί από τους οποίους χάραζαν τα ονόματά τους στα τοιχώματα. Ας σημειωθεί ότι εκτός από τις αρχαίες επιγραφές, δύο από τις οποίες συνδέουν το σπήλαιο με τη λατρεία του Ερμή, 2.500 περίπου άλλες όλων των εποχών καθιστούν το σπήλαιο ένα βιβλίο επισκεπτών που αντανακλά την πρόσφατη ιστορία του νησιού. Το σπήλαιο Μελιδονίου είναι εν μέρει επισκέψιμο. Ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει μόνον την πρώτη αίθουσα, καθώς οι υπόλοιπες και βαθύτερες είναι κλειστές λόγω των ανασκαφών. Στο σπήλαιο φτάνει κανείς οδικός, από το Ρέθυμνο ή το Ηράκλειο, μέσω του περάματος.